Θα το φτιάξετε. Μια χαρά. Πάντα τα πατήστε πάλι. Τώρα εντάξει. Πώς το πείσμα από πίσω. Όχι, έχει το λειτουργεί το φωτάκι. Εντάξει, τέλος πάντων, δεν υπάρχει. Λοιπόν, καλησπέρα και ευχαριστώ τους πάντες για την ευγενική παρουσία και συμμετοχή σας. Δεν ακούγεται, αλλά μόνο και ευχαριστώ. Το άλλο. Αυτό λειτουργεί. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, ευχαριστώ τους πάντες για το ότι είχατε το κουράγιο και τη δύναμη, γιατί χρειάζεται και αυτά την εποχή που ζούμε, να παρελθείτε σε αυτή τη συγκέντρωση. Θα σας πω δύο λόγια για τον Όμιλο. Εμείς είμαστε ένας Όμιλος και πρωτοπορεί στην Καλαμάτα και πρωτοπορεί όσον αφορά το εξής. Δεν είμαστε τσουτσέκια κανενός κόμματος ή πολιτικά υποκείμενα από κάποιους άλλους που κατευθύνουν τα πράγματα. Είμαστε ανεξάρτητοι άνθρωποι και αυτόνομοι και επιδιώκουμε έναν παραγωγικό και δημιουργικό διάλογο. Δεν μας ενδιαφέρει ούτε τα ευκολόγια να λέμε ο τάδε είναι σπουδαίος, τρομερός κτλ. Ούτε να βρίζουμε κανέναν άνθρωπο. Γιατί πιστεύουμε ότι υπάρχει, δεν είναι τίποτα μαύρο-άσπρο, υπάρχει και η μία πλευρά και η άλλη πλευρά και χρειάζονται χρόνια για να αλλάξουμε και να δούμε και γνώσεις βέβαια, να δούμε να προσεγγίσουμε κάποια πιο σωστά πράγματα. Ξέρετε ότι δεν είναι, ένας άνθρωπος μπορεί να είναι πιο καλύτερος τώρα, μετά από 10 χρόνια να είναι χειρότερος ή το αντίθετο κτλ. Υπάρχει μια ρευστότητα και πρέπει να υπάρχει και ρευστότητα στην πολιτική σκέψη. Είπα και πριν, έξω που μίλαγα, ότι ο Νίτσε είπε ότι το φίδι που δεν αλλάζει μπουκάμισο ψοφάει, πεθαίνει. Και οι άνθρωποι οι οποίοι δεν αλλάζουν τις απόψεις τους και μένουν στατικοί, δογματικοί σε μια σκέψη, χάνουν, δεν κερδίσουν. Αν θυμάμαι κάτι που είχε πει ο Διογέννης, του είπε ένας φίλος του, το είχε δει μετά από 20 χρόνια και του λέει: εσύ μεγάλε, ίδιος είσαι, δεν άλλαξες καθόλου. Και λέει: εγώ χαμάν. Τι έπαθε, δεν άλλαξε. Για το όνομα του Θεού. Προσπαθούμε λοιπόν και εμείς ψάχνοντας να κοιτάξουμε τα πράγματα και να ωφεληθούμε κυρίως από την ανταλλαγή των απόψεων. Επιδιώκουμε τη διαφωνία. Η διαφωνία είναι πολύ σοβαρό πράγμα. Και το διάλογο, γιατί ο διάλογος, που ξέρετε και οι λέξεις στα αγγλικά, στα γαλλικά, παντού είναι διάλογος, διάλογο. Εδώ, στην Ελλάδα εφαρμόστηκε. Και η διαλεκτική, εδώ πέρα ξεκίνησε. Και εμείς απεμπολίσαμε τη διαλεκτική και πάμε στο δογματισμό, να ακούμε τσιτάτα, να ακούμε σακλαμάρες και τα οποία επαναλαμβάνουμε, κανείς δεν αντιδρά και ούτω καθεξής. Εμείς προσπαθούμε να σπάσουμε αυτό το κατεστημένο της ορθής σκέψης, ας πούμε. Είμαστε, εγώ προσωπικά δηλαδή, γιατί εμείς εδώ πέρα ο καθένας αντιπροσωπεύει τον εαυτό του, κανέναν άλλον. Πάντως εγώ προσωπικά είμαι εναντίον του δογματισμού, του σταλινισμού, του κομμουνισμού, του Ισλαμισμού και του ορισμού που θέλουν να επιβάλλουν αυτό είναι το σωστό και όποιος δεν είναι με εμάς είναι εναντίον μας. Έτσι λοιπόν εδώ πέρα σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ, είμαι σίγουρος δηλαδή, κάτι ουσιαστικό, ένας διάλογος για τον Σιμίτη, ο οποίος Σιμίτης αντικειμενικά υπήρξε ένας σοβαρός, σπουδαίος μάλλον, πολιτικός. Αν είχε τα θετικά του θα τα αναφέρουμε, τα αρνητικά του θα τα αναφέρουμε, αλλά βλέπετε είναι ένα αντικείμενο πολύ μελέτης και προβληματισμού. Στο Σιμίτη θα αναφερθούμε, τη συζήτηση θα διευθύνει ο εξαίρετος ο κύριος Δημήτρης Καούνης, ο οποίος δεν είναι μόνο εξαίρετος να διευθύνει συζητήσεις,
Είναι ένας εξαίρετος, κατά τη δικιά μου πάλι άποψη, άνθρωπος. Είναι από τους λίγους ανθρώπους που γνώρισα εγώ εδώ στη Μεσσηνία, ένας τόσο ολοκληρωμένος άνθρωπος και βέβαια όλα αυτά θα γίνουν ακόμα καλύτερα έχοντας εξαιρετικούς αντιπροσώπους, τον Γιάννη τον Τριάδη, πασίγνωστος δημοσιογράφος, και τον Γιαννακόπουλο τον Αντώνη, ο οποίος θα διαφοροποιηθεί σε σχέση με τον Τριάδη και θα δείξει ο δρόμος για ένα παραγωγικό διάλογο, να φύγουμε όλοι ότι κάτι μάθαμε, κάτι είπαμε, ή έχει ενδιαφέρον τέλος πάντων το πράγμα. Δεν καθόμαστε να ακούμε ρητάκες και κατεβατά. Ευχαριστώ πολύ και το λόγο έχει ο κύριος Καούνης. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για τις υπερβολικές φιλοφρονήσεις του κυρίου Γιώργου Πλεσμένου. Εγώ συμμετέχω και βοηθάω αυτή την προσπάθεια, διότι, να σας πω, θεωρώ ότι με αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να βοηθήσουμε στο να δημιουργήσουμε κοινωνία των πολιτών. Αυτό που εγώ τουλάχιστον μόλις τελείωσα το Πανεπιστήμιο το βλέπαμε σαν το ζητούμενο για την πρόοδο και για την εξέλιξη της δημοκρατίας. Και θα σας πω εκ προημίου ότι εγώ δεν συμμερίζομαι ακραία μία από τις δύο θέσεις υπέρ ή κατά του Σμιτ. Δεν έχω δηλαδή άποψη. Θεωρώ ότι ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος διατέλεσε πρωθυπουργός από το 1996 μέχρι το 2004. Προφανώς έχει κάνει και λάθη, προφανώς έχει και επιτυχίες. Άρα θα βοηθήσω στο όποια άποψη και αν έχει ο καθένας που παρακολουθεί αυτή τη συζήτηση, να αμβλύνει στο τέλος της απόψης του και να δει ότι μπορεί ενδεχομένως να υπάρχει και η άλλη πλευρά. Λοιπόν, σας είπε ο κύριος Πλεμένος ποιοι είναι οι καλεσμένοι. Αφορμή για να γίνει η σημερινή συζήτηση ήταν το γεγονός ότι κατά την άποψή μου περίεργο τρόπο, έναν τρόπο που κρύβει και πολλές αντιθέσεις, γιατί ο Κωνσταντίνος Σεμίδης ήταν μια μετριοπαθής προσωπικότητα, ένας άνθρωπος μετρημένος, και ο θάνατός προκάλεσε έτσι μια αντίδραση λίγο αντιφατική σε σχέση με αυτό που ήταν. Βγήκε ένας θυμός. Εγώ έχω ζήσει εκδημίας, ξέρω εγώ, πρωθυπουργών, τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη, τον Κωνσταντίνο Καραμανλή, τον Ανδρέα Παπανδρέου και πιο παλιά Παναγιώτη Κανελόπουλο, ξέρω κτλ. Θα πω ακόμη και τους μη δημοκρατικά εκλεγμένους ηγέτες, τους πρωτετήρους της δικτατορίας. Δεν θυμάμαι να προκλήθηκαν τόσο μεγάλες αντιθέσεις και τέτοιος θυμός όσο στην περίπτωση του Κωνσταντίνου Σεμίδη. Βέβαια σε αυτό παίζει ρόλο και τα δίκτυα, τα social media, που δεν υπήρχαν τότε, όπου ο καθένας μπορεί να εκφράζεται, ας πούμε, και να λέει την άποψή του έτσι και να δημιουργεί και ένα ρεύμα που στέλνει τις απόψεις στα άκρα ενδεχομένως. Λοιπόν, θα δώσω το λόγο καταρχήν στον κύριο Γιαννακόπουλο. Μας θα επιτρέπετε, αν και καλεσμένος να εμείς, ο οποίος είναι δικηγόρος στην Καλαμάτα, έχει επιτελέσει και πρόεδρος της Νομαρχιακής Πασόκ, έτσι, και τι άλλο, δεν ξέρω στο Πασόκ τι άλλες θέσεις είχε, Αντώνη. Όχι, γραμματέας της Νομαρχιακής. Και στη συνέχεια θα δώσουμε το λόγο στον κύριο Τριάντη και θα ακολουθήσει ένας διάλογος που νομίζω ότι θα είναι χρήσιμος και επωφελής. Δεν ξέρω. Καταρχήν να ευχαριστήσω και εγώ τον Όμιλο, γιατί μέχρι τώρα έχει αποδείξει ότι ασχολείται με σοβαρά πράγματα, με τη σύγχρονη ελληνική ιστορία και την παλιότερη βέβαια, και με αυτό ουσιαστικά συνεισφέρει στην άνοδο του πνευματικού και πολιτικού επίπεδου των πολιτών της Μεσσηνίας, θα πω εγώ, και όχι της χώρας. Όμως ο Σιμίτης το 1996, και το είπε στο αγαπητέ Δημήτρη, με μια φράση βγήκε και την είπε: από την Ελλάδα των κολλητών στην Ελλάδα των πολιτών. Αυτή την έκφραση είναι του Σιμίτη. Την είπε το 1996. Έγινε πράξη. Εν πολλής έγινε. Έγινε πράξη εν πολλής από το Σιμίτη των ίδιων,
όχι βέβαια συνολικά, αλλά η Ελλάδα προχώρησε. Γιατί ο Σιμίτης δεν ήταν πολιτικός της εικόνας, ήταν πολιτικός του έργου. Γιατί αν κοιτάξουμε σήμερα, ένας φίλος παλιός μάλλον εμένα μου έλεγε ότι αν θέλει να αξιολογήσει ένα συγκληρονομιά του Κώστα του Σιμίτη, στη σημερινή Ελλάδα, να κοιτάξει ένα μόνο σημείο, το πορτοφόλι του. Θα δει μέσα ευρώ και όχι δραχμές. Βέβαια το ζήτημα δεν το πάνω δραχμικά. Δεν είναι το ευρώ ή δραχμές, είναι τι σημαίνει το ευρώ σε σχέση με τις γεωπολιτικές εξελίξεις και σε σχέση με το που ήταν η χώρα και πού βρίσκεται. Είναι μια απόδειξη αυτή λοιπόν του εκλειπώνου ο Κώστας Σιμίτης, αν μη τι άλλο, άφησε ένα ισχυρότατο αποτύπωμα στην Ελλάδα σε σχέση πάντα με το χρόνο με το οποίο κυβέρνησε, με τα 8 συνεχόμενα χρόνια. Και το αποτύπωμά του είναι πολύ ισχυρό. Κάποιοι θα ημίσουν τον πολιτικό που έβαλε τη χώρα στην ΟΝΕ. Κάποιοι στο σκληρό πυρήνα της Ευρώπης. Μια απόφαση πρωτίστως ήταν πολιτική όμως, έτσι. Και οι άλλοι θα τον τιμήσουν για την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς να γίνει το πολιτικό πρόβλημα. Άλλοι για μια σειρά μεγάλων έργων, όπως το Ρίο Αντίλιο, το Βενιζέλος, πολλοί θα θυμούνται και την 9 του 90 και την αναπολούν αυτή. Και άλλοι θα εστιάσουν στα προβλήματα και σε εκείνα που δεν πέτυχε. Το χρηματιστήριο, την υπόθεση των μνημείων, την παράδοση, ο Τσαλάν. Δηλαδή, θα σκεφτούν κάποιοι πού πέτυχε ο Σιμίτης και πού δεν πέτυχε. Η κριτική του Κώστα Σιμίτη είχε όλα τα παραπάνω. Και τις επιτυχίες και τα προβλήματα. Θα πρέπει λοιπόν να χρεώσουμε στο Σιμίτη, να τα πιστώσουμε μάλλον εκείνα που πραγματικά έκανε και να του χρεώσουμε εκείνα που δεν έκανε. Και αυτά που έκανε, εγώ πιστεύω, προσωπική μου άποψη, είναι πολύ περισσότερα σε σχέση με εκείνα που δεν πέτυχε. Ο ίδιος, ο Σιμίτης εξάλλου, είχε προτάξει ένα όνειρο. Το όνειρο του εξυγχρονισμού. Αλλά ήταν και εκείνος απότομα, και μου το είπε ο κ. Πρεσμένος έξω, όταν είπε τη φράση, μετά να θυμάστε, και θυμάται όλοι το ναυάγιο του Σάμινα, ότι λέει αυτή είναι η Ελλάδα. Αυτή είναι η Ελλάδα. Μπορούμε να το πούμε και σήμερα. Δυστυχώς μπορούμε να το πούμε και σήμερα. Γιατί από τη μία είναι η Ελλάδα αυτών των θαυμασίων πραγμάτων που έγιναν και από την άλλη των τεπών. Και η Ελλάδα των υποκλοπών. Η Ελλάδα των πλεονασμάτων. Και η Ελλάδα των προβλημάτων. Άρα λοιπόν η Ελλάδα αυτή είναι, το σύνθημα αυτό του Σιμίτη που ελέγχθη μετά το Σάμινα είναι ακόμη επίκαιρο. Μετά από 25 χρόνια η χώρα εξακολουθεί να έχει δύο πρόσωπα. Το ένα πρόσωπο αυτό που είπα προηγουμένως με την πρόοδο και το άλλο πρόσωπο των προβλημάτων. Τα οποία δεν τα έχουμε λύσει ακόμη και δεν ξέρουμε αν τα λύσουμε ποτέ. Εξάλλου ο Μιτεράν είχε πει κάθε ηγέτης κριτική από τα έργα τα οποία αφήνει. Και αν το πω από την άποψη αυτή ο Σιμίτης στα 25 χρόνια στα 8 χρόνια που κυβέρνησε και εδώ πριν από 25 χρόνια περίπου έχει φύγει από την εξουσία, μπορώ να πούμε ότι έχει δικαιωθεί. Τα μεγάλα έργα που έγιναν, το αεροδρόμιο, το Βενιζέλος, το Αττικό Μετρό, η Αττική Οδός, είναι έργα του που έχουν τη δική του σφραγίδα. Αλλά το μεγαλύτερο επίτευγμα του ήταν ότι η Ελλάδα μπήκε στην ΟΝΕ στο στενό πυρήνα της Ευρώπης. Μπήκανε, λέγανε κάποιοι πειραγμένα οικονομικά στοιχεία. Σύμφωνοι. Εγώ δεν θα διαφωνήσω ιδιαίτερα σε αυτό. Αλλά είναι πλέον κοινό μυστικό ότι και άλλες χώρες πειράξαν τα στοιχεία αυτά προκειμένου να πετύχουν την είσοδο του στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί όχι και η Ελλάδα. Εγώ πιστεύω όμως ότι η Ελλάδα μπήκε τελικά με το σπαθί της. Η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία συνεδέθη, αλλά δεν εξαρτήθηκε από το σχέδιο Ανάν. Αυτό μην το ξεχνάμε. Το σχέδιο Ανάν που πολλοί το υποστηρίξανε και άλλοι το απορρίψανε, εν τούτης όμως το Κυπριακό ηγήθηκε χωρίς να συνδεθεί το σχέδιο Ανάν με την ένταξή της στο σκληρό πυρήνα της Ευρώπης πάλι. Και φανταστείτε αν η Κύπρος σήμερα δεν ήταν στην ΟΝΕ. Όταν έχουμε την αλλαγή των γεωπολιτικών δεδομένων στην Ανατολική Μεσόγειο γενικότερα, αλλά και στη Μεσόγειο ειδικότερα. Ένα άλλο σημείο που ο Σιμίτης πέτυχε, η σύγκρουσή του με την πιο αντιδραστική μερίδα της Εκκλησίας, η οποία υπήρχε μοναδική στη μεταπολίτευση και από όπου η πολιτεία βγήκε μόνο νικήτρια. Δεν υπάρχει άλλη ιστορική περίοδος όπου η σύγκρουση πολιτείας και εκκλησίας να έβγαζε νικήτρια την πολιτεία. Εδώ βγήκε. Και αυτό οφείλεται στις σατανικές θέσεις του Σιμίτη,
ο οποίος συνεπικουρήθηκε βέβαια από τον πρόεδρο του Κωνσταντίνου Στεφανόπουλου. Να λέμε την πραγματικότητα και την αλήθεια. Δεν θα μπορούσε να πετύχει ενδεχομένως και ο Σιμίτης αυτή τη σύγκρουση και να αναγραφεί όταν οι άλλοι πρωθυπουργοί, δεν θυμάμαι, δεν έχει σημασία τα ονόματά τους, προέτρεχαν να υπογράφουν κρυφά μάλιστα και να λένε ότι οι ταυτότητες πρέπει να αναγράφουν μέσα το θρήσκευμα. Ο Σιμίτης το πέτυχε λοιπόν αυτό μαζί με την βοήθεια του Κωνσταντίνου Στεφανόπουλου. Όλα αυτά όμως που απέτυχε, θα μου πείτε, στο χρηματιστήριο, όντως. Όπου από έναν αποκλός ανάπτυξης έκανε αεροπλανάκι. Έφταιγε ο Σιμίτης και ο Σιμίτης. Και ο Σιμίτης. Βέβαια δεν έχει διατυπώσει κανένας καμιά άποψη διαφορετική, αλλά όμως η ευθύνη είναι δική του πολιτική. Αλλά και κατά τη γνώμη τη δική μου, η κύρια ευθύνη του ήταν η υποχώρησή του στο Στέφιο Γιαννίτση. Βέβαια, θα μου πείτε ότι είχε απέναντί του όλη την αντιπολίτευση και όλο το Πασόκ. Αν όχι όλο το μισό. Το είχε απέναντί του. Όμως, κατά τη γνώμη τη δική μου, δεν έπρεπε να υποχωρήσει. Γιατί πολλοί έχουν πει ότι αν το Στέφιο Γιαννίτση πέραγε τότε, θα έχει αλλάξει ριζικά η Ελλάδα. Ο Σιμίτης τότε, κατά τη γνώμη τη δική μου πάντα, επιχείρησε ένα ολικό εξορισμό της χώρας, δεν τον πέτυχε και θα είχαμε φύγει ενδεχομένως στην Ευρωπαϊκή του 2015. Η καθαρή σκέψη λοιπόν, η προσήλωση στους στόχους, η επιμονή και η υπομονή συνιστούν παρακαταθήκες του Σιμίτη. Η ιδεολογική προσωπικότητά του, και τα έχω γράψει αυτά, η βαθιά του καλλιέργεια, η απέχθεια από τους θεατρινισμούς, η ακλόνητη πίστη του σε ένα καλύτερο συλλογικό μέλλον εμπνέουν και θα εμπνέουν ακόμη και στις νεότερες γενιές. Θα μου πείτε, το έργο του έγινε μητελές, προφανώς. Του καθενός τα έργα πολιτικού μένουν μητελή, καμιά ανθρώπινη ζωή δεν αρκεί να τελειώσει και να λύσει το πρόβλημα της χώρας. Εν κατακλείδη λοιπόν, για να μιλήσει ο αγαπητός Γιάννης Τριάντης. Ο Κώστας Σιμίτης ήταν ένας πολιτικός του λόγου και όχι της εικόνας. Ο εξορισμός όπως και όσο υλοποιήθηκε, έφερε τη χώρα πλησιέστερα στην ανάπτυξη, έστω και αν οι Έλληνες δεν το αναγνωρίζονται παρκώς. Αν τα θεσμικά ελλείμματα της χώρας παραμένουν, είναι γιατί δεν αρκεί ένας ηγέτης για την αναβάθμισή τους. Κυρίως απαιτείται αλλαγή παιδείας και αρκετοί ηγέτες των πρωτιακών του Κώστα Σιμίτη, τα αποτελέσματα του οποίου έχουν χαρακτήσει σοσιολογικό ψυγείο του λαού μας. Και κάτι τελευταίο, που το είπε ένας μεσογειακός άνθρωπος. Η μεγάλη προθά του Κώστα Σιμίτη ήταν η εισαγωγή της αισθητικής στην πολιτική. Αισθητικής στην πολιτική. Αυτό το πέτυχε, να σας πω ένα παράδειγμα. Είχε 2 κόρες. Τις ξέραμε. Προσωπικά δεν τις ήξερα. Ούτε βασικά. Όταν οι άλλοι πολιτικοί αρχηγοί περιφέρουν τα παιδιά τους και τα δείχνουν ως δεν ξέρω τι. Ναι. Είχε 2 κόρες λοιπόν. Η μία είναι καθηγήτρια πανεπιστημίου, η άλλη είναι εικαστικός. Εγώ προσωπικά που είπα από παιδική ηλικία, που νιώθεν που λένε, δεν τις ήξερα. Και ούτε κανένα το πέρα τις ήξερε. Αυτό δεν είναι δείγμα ενός σοβαρού ανθρώπου. Είναι δείγμα λοιπόν ενός σοβαρού ανθρώπου, γι' αυτό το αποτύπωμα του Σιμίτη στην πολιτική είναι τεράστιο. Για να μην αφήσω τη λέξη τεράστιο γιατί είναι υπερβολική έσω, είναι σοβαρό όπως θα ελέγχεται από όλους και τελικά είναι ο μοναδικός που και η ζωή τιμήθηκε. Και τιμάθηκε τόσο γρήγορα μετά την εκδημία του. Ευχαριστώ. Σε αυτό που για τις κόρες του θυμάμαι, κάποιος υπουργός του Πασόκ εκείνης της περίοδου, δεν θέλω τώρα να πω ποιος, είχε πει ότι τον είχε επισκεφτεί στο σπίτι του στην Αναγνωστοπούλου την εποχή που ήταν πρωθυπουργός, που οι κόρες του δεν ήταν και μικρές τότε, μεγάλες κοπέλες. Και κοιμόντουσαν, λέει, σε ένα δωμάτιο, σε κρεβάτια στρατιωτικού τύπου, πάνω κάτω. Είχε εντυπωσιάσει και τον ίδιο, αλλά είχε εντυπωσιάσει και εμένα από τότε. Στον ίδιο βέβαια είχε πει και κάτι άλλο. Είχε πει ότι πίστευα ότι το ένα μου πόδι πάταγε στη στεριά και το άλλο στο βούρκο, αλλά μάλλον διαψεύστηκα και τα δύο μου ήταν στο βούρκο, λέει, και δεν το είχα καταλάβει. Εγώ να πω ότι νομίζω ότι τα 3 μεγάλα θέματα που μπορούμε να πούμε ότι είναι το αποτύπωμα του Σιμίτη είναι η είσοδος της χώρας στην ΟΝΕ, μπορούμε να το κρίνουμε, αλλά και αυτός ο υπερβολικός θυμός δείχνει ότι μάλλον δεν έχουμε διδαχτεί και από τη χρηματοπιστωτική κρίση του 2010 όσο θα έπρεπε. Το δεύτερο είναι η είσοδος της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που
κατά τη γνώμη μου είναι το μεγαλύτερο επίτευγμα της κυβέρνησης Σιμίτη. Και το τρίτο είναι αυτό που λέμε το γκριζάρισμα του Αιγαίου, δηλαδή η νύχτα των μνημείων και αυτό που ακολούθησε, που στο Σιμίτη μπορούμε να αποδώσουμε ίσως την ευθύνη της διαχείρισης, διότι δεν την προκάλεσε την κρίση ο Σιμίτης, κλήθηκε να τη διαχειριστεί. Το αν τη διαχειρίστηκε σωστά ή όχι. Αυτά τα τρία νομίζω είναι τα πιο σημαντικά και βέβαια εσύ έβαλες και πολύ σωστά και το θέμα του εξυγχρονισμού, των υποδομών κτλ. Το οποίο νομίζω δεν θα έχει κανείς, πιστεύω, αντιρρήσεις σε αυτά. Εγώ. Και σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, τώρα να ακούσουμε και την άλλη άποψη και μετά να προχωρήσουμε σε μια συζήτηση. Λοιπόν, γεια σας. Λέγομαι Γιάννης Τριάντης, είμαι δημοσιογράφος στη Σύνταξη. Ήμουν τα περισσότερα χρόνια της επαγγελματικής μου ζωής στην ελευθεροτυπία. Και τώρα βρήκα την υγειά μου γιατί έχω άφθονο χρόνο. Και όποτε μπορώ επισκέπτομαι την Καλαμάτα, τη θεωρώ ίσως μέσα στις 2-3 πιο ωραίες πόλεις της χώρας μας. Την αγαπάω πάρα πολύ την Καλαμάτα. Λοιπόν, να ευχαριστήσω και τον Όμιλο και ειδικότερα γιατί από το Σωτήρι είχα την πρόσκληση να έρθω και ήρθα ασμένος. Περιμένω την επόμενη ευκαιρία να ξανάρθω. Λοιπόν, άκουσα με προσοχή και τον κύριο Γιαννακόπουλο και τον κύριο Καμπού. Υπήρξα και παραμένω δεινός επικριτής του Κώστα Σιμίτη. Αυτό έκανα και όταν ήμουν στην ελευθεροτυπία. Είχα μια μόνιμη στήλη καθημερινή στην ελευθεροτυπία και οι συγκρούσεις με τον αείμνηστο Σεραφείμ Φιντανίδη, που ήταν πιο σημαντικός από το Σιμίτη, ήταν καθημερινές. Όμως δεν διανοήθηκε ποτέ εκείνος ο εξαιρετικός δημοσιογράφος και άνθρωπος να κόψει έστω και μία λέξη από τα κείμενα. Αν το είχε κάνει, θα είχα φύγει. Αυτό ήταν δεδομένο τουλάχιστον για μένα. Δεν το έκανε ποτέ. Και τότε η εφημερίδα ήταν ίσως η πιο σοβαρά υποστηρικτική στην οκταετία Σιμίτη. Άκουσα με προσοχή τα θετικά. Και ο κ. Γιαννακόπουλος είπε και τα αρνητικά. Και κάθε κριτική που σέβεται τον εαυτό της οφείλει να μιλάει πρώτον με στοιχεία συγκεκριμένα. Και δεύτερον, να ακούει και τους άλλους και αν υπάρχουν θετικά από την αντίθετη πλευρά να τα παραδέχει. Εν αντιθέσει προς ό,τι ακούστηκε, εγώ είμαι στον αντίποδα. Το θετικό αποτύπωμα της οκταετίας του Κώστα Σιμίτη δεν ήταν μικρό, ήταν ελάχιστο. Συγκεκριμένα, θετικό αποτύπωμα ήταν τα ΚΕΠ, με πρωτοβουλία του συμπατριώτη σας, του Μπένου. Το ΚΕΠ εκείνη την εποχή ήταν ένα βήμα εξυγχρονιστικό. Αν μπορείτε, θα έχετε το λόγο μετά, να μου βρείτε άλλο ένα εξυγχρονιστικό μέτρο, εδώ είμαστε να το συζητήσουμε. Και το λέω αυτό γιατί ο εξυγχρονισμός ήταν το όραμα του Σιμίτη. Ήταν κάτι ως σύλληψη που έπρεπε επιγόντως να γίνει. Αγαπητοί μου, δεν έγινε απολύτως τίποτε στο θέμα του εξυγχρονισμού. Μέχρι σήμερα δείτε η σημερινή κυβέρνηση που διατείνεται ότι έχει πάει τη χώρα μπροστά, λίγα πράγματα έχει κάνει. Ο Καραμανλής, ο Κώστας Καραμανλής, που διαδέχθηκε το Σιμίτη, είχε, αν θυμάστε, ως δικό του σύνθημα και στόχο την επανίδρυση του κράτους. Δεν έγινε απολύτως τίποτα. Το κράτος μας σέρνεται κυριολεκτικά και υστερεί έναντι όλων σχεδόν των κρατών της Ευρώπης. Ίσως με ξέρει στην Αλβανία, θα μας προσπεράσει και η Αλβανία, σε ό,τι αφορά τη διοίκηση, τη δομή του κράτους, τις λειτουργίες. Δεν αναφέρομαι στη διαφθορά, θα τα πούμε. Λοιπόν, ποιος εξυγχρονισμός λοιπόν? 0. Στα θετικά, είπα τα ΚΕΠ,
ήταν το ΕΚΑΣ. Και τρίτο, η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, χωρίς αυτό το πέτυχε ο Σιμίτης, γιατί είχε προηγηθεί βέβαια για την ένταξη και ο αείμνηστος ο Γιάννος Καραγεδιώτης και το καθεστώς, η περίοδος του Ανδρέου Παπανδρέου. Όμως, πιστώνεται στην εποχή, στην πρωθυπουργία Σιμίτη, να μπει χωρίς την προϋπόθεση, αυτό που είπε και ο κ. Γιαννακόπουλος, της λύσης του Κυπριακού. Με μια διαφορά. Προσέξτε, δεν σας λέω τη δική μου άποψη, θα ακούσετε στοιχεία συγκεκριμένα με ονόματα και ημερομηνίες και μέσα εισαγωγικά αυτά που θα σας πω. Με μια διαφορά. Στο Ελσίνκι τότε, που μπήκε η Κύπρος, η χώρα μας αναγνώρισε ότι έχει συνοριακές διαφορές με την Τουρκία. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Εδώ είμαστε και ζούμε τα ελληνοτουρκικά. Θα μου πεις, ήταν η μόνη στιγμή? Όχι. Δυστυχώς ήταν και η Συμφωνία της Μαδρίτης σε ό,τι αφορά τα ελληνοτουρκικά. Θα τα πούμε παρακάτω. Η ένταξη στην ΟΝΕ. Η ένταξη στην ΟΝΕ έπρεπε να γίνει κάποια στιγμή από ένα κράτος που τα στοιχεία τα οποία απαιτεί η εισδοχή στην ΟΝΕ να δικαιώνουν. Δεν υπήρχε καμία ούτε βελτίωση στα οικονομικά, ούτε στον εξυγχρονισμό του κράτους, γιατί και αυτό ήταν προϋπόθεση. Τι έγινε και μπήκαμε στην ΟΝΕ? Δεν μπήκαμε απλώς με ψευδή στοιχεία. Μπήκαμε με απατεωνιά σε ό,τι αφορά την επιβάρυνση των κυβερνήσεων που ακολούθησαν. Δηλαδή, τα χρήματα που έπρεπε να πληρώσει τότε η χώρα, που θα επιβάρυναν όμως την εικόνα της την οικονομική, άρα θα δυσκολευόμασταν να μπούμε στην ΟΝΕ, μεταφέρθηκαν με τα περίφημα ΣΟΑΠ στους επόμενους, στον Καραμαλή, αλλά και στον Γιώργο Παπανδρέου που ακολούθησε. Και ο ίδιος είχε ζητήσει τότε, όταν εκλήθη η χώρα να πληρώσει ακόμη τα χρήματα από τα ΣΟΑΠ τους της εποχής του Σιμίτη, και του είπε ο Σιμίτης, ο Γιώργος ήταν πρωθυπουργός τότε, μην το κάνεις αυτό γιατί θα γίνει έκρηξη κτλ. Δεν το έκανε. Αυτά με στοιχεία παρακάτω. Για τη διαφθορά δεν ήταν μόνο ο Τσοχατζόπουλος, ο Μαντέλης και ένας ο Τσουκάτος με ομολογημένα τα χρήματα που πήγαν στο Πασόκ, όπως είπε ο Τσουκάτος, ανεξάρτητα αν τα ενθυλάκωσε ο ίδιος, μπορώ να πω, είμαι δικαστής. Αρχίζουμε. Ναι. Σωστή επιλογή στη σωστή συγκυρία είχε χαρακτηρίσει την ένταξη στην ΟΝΕ ο Κώστας Σιμίτης. Προσέξτε, σωστή επιλογή, αλλήμον να μην ήταν. Βεβαίως και ήταν ότι η χώρα έπρεπε να μπει στη σωστή συγκυρία. Και η προπαγάνδα τότε οργίαζε και υπερθεμάτιζε ότι πανηγύριζε που μπήκαμε στην ΟΝΕ. Δυστυχώς για τους αφιονισμένους προπαγανδιστές η πραγματικότητα τους διασπεύδει. Γιατί σχεδόν όλοι οι τότε ηγέτες της Ένωσης ομολόγησαν, δυστυχώς εκ των υστέρων, ότι η Ελλάδα δεν έπρεπε να μπει τη συγκεκριμένη στιγμή στην ΟΝΕ, αλλά αργότερα. Αφενός γιατί δεν συγκέντρωνε τις απαιτούμενες οικονομικές προϋποθέσεις και αφετέρου διότι διέθετε προβληματική διοίκηση, καθώς ουσιαστικά υπήρχε ένα κράτος ερειπιώνας. Δεν ευθυνόταν ο Σιμίτης γι' αυτό, αλλά υπήρχε αυτό το κράτος. Σε πείσμα της άσαρκης φλιαρίας περί εξυγχρονισμού. Παραθέτω τα ονόματα, τις δηλώσεις και τις ημερομηνίες που έγιναν οι δηλώσεις αυτές από τους ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τους τότε ηγέτες. Πρώτος και καλύτερος, ο φίλος του Κώστα Σιμίτη, ο Ζακ Ντελόρ, είπε θα ήταν καλύτερα να είχε καθυστερήσει η εισδοχή 2-3-4 χρόνια. Φεβρουάριος του 2014 στην εφημερίδα Καθημερινή, συνέντευξη του Ζακ Ντελόρ. Νικολά Σαρκοζή, ο τότε πρόεδρος της Γαλλίας. Ας πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Ήταν λάθος, διότι η Ελλάδα μπήκε με ανακριβή στοιχεία. Δεν ήταν έτοιμη η οικονομία της. Οκτώβριος του 2011, συνέντευξη στη γαλλική τηλεόραση. Ζισκάρ ντ'Εστέν.
Για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, ήταν λάθος να δεχθούμε την Ελλάδα. Η Ελλάδα δεν ήταν έτοιμη. Σεπτέμβριος του 2012, κοινή συνέντευξη με τον Χέλμουτ Σμιτ, τον καγκελάριο, στο περιοδικό Spiegel. Χέλμουτ Σμιτ. Ήταν λάθος η ένταξη των Ελλήνων στο ευρώ, αλλά τώρα πρέπει να δεχτούμε τις συνέπειες και να τους συμπαρασταθούμε. Γιατί είδε τι εσήμενε για μια χώρα που δεν ήταν έτοιμη να μπει στο ευρώ. Εσήμενε καταστροφή, όπως και επήλθε. Η δήλωση αυτή του Σμιτ έγινε Νοέμβριο του 2014 κατά την επίσκεψή του στην Αθήνα και τη βρήκα στην Καθημερινή. Αν θέλετε μπορείτε να ψάξετε για να δείτε την αληθοφάνεια των στοιχείων του παραδείγματος. Χέλμουτ Κόλ. Αν ήμουν εγώ καγκελάριος, η Ελλάδα δεν θα έμπαινε στην Ευρωζώνη. Γράφει στο βιβλίο του που έχει τίτλο «Από την αγωνία για την Ευρώπη», από αγωνία για την Ευρώπη, βιβλίο που εκδόθηκε το 2014. Ο ίδιος, ο συντηρητικός καγκελάριος, ο Κόλ, μιλώντας για έσχος, αφενός επικρίνει δρυμύτατα τον Γκέρχαρτ Σρέντερ, τον σοσιαλδημοκράτη, επειδή επέτρεψε την ένταξη της χώρας μας στην ΟΝΕ, αφενός, και αφετέρου επειδή συμφώνησε να επιτραπεί σε Γερμανία και Γαλλία να μην τηρήσουν το σύμφωνο σταθερότητας. Το δεύτερο δεν αφορά. Η χώρα μας το πρώτο δεν αφορά. Οι αποφάσεις αυτές, είπε ο Κόλ, είναι από τα σοβαρότερα λάθη που έγιναν τα τελευταία χρόνια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και τέλος, ο Ζίγμαρ Γκάμπριελ διετέλεσε αντικαγκελάριος, υπουργός εξωτερικών και αρχηγός του ΣΠΤ, των Σοσιαλδημοκρατών. Είπε το 2013 η ένταξη της Ελλάδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν αδιαμφισβήτητα ορθή, αλλά στην Ευρωζώνη ήταν σίγουρα λάθος. Γιατί τα είπαν όλοι αυτοί? Σε όλα αυτά, σε όλους αυτούς, ο Κώστας Σιμίτης απάντησε μόνο μία φορά στον Νικολά Σαρκοζή, στη γαλλική τηλεόραση είχε γίνει, και του είπε ότι δεν είμαστε μόνο εμείς που μπήκαμε με ανακριβή στοιχεία. Και άλλες χώρες, όντως, το είπε ο κ. Γιαννακόπουλος, μπήκαν. Το θέμα δεν ήταν αυτό όμως. Δεν ήταν μόνο τα ανακριβή στοιχεία. Λίγο παραπάνω το έλλειμμα, λίγο παρακάτω η ανεργία. Τι θα μπορούσε να πει ο εξυγχρονιστής Κώστας Σιμίτης για την κατάσταση του κράτους που ήθελε να μπει στην ΟΝΕ? Τι να επιδείξει ως έργο? Μηδέν. Για την οικονομία, θα σας πω. Η χώρα μας μπήκε στην ΟΝΕ με ανακριβή στοιχεία, αλλά πώς κατασκευάστηκαν? Κάτι που δεν συνέβη με τις άλλες χώρες, που επίσης είχαν πειράξει λίγο τα στοιχεία τους, πώς θα πάμε προς τα κάτω, για να μπουν στην ΟΝΕ. Πώς κατασκευάστηκαν και απεκρύβει η πραγματική κατάσταση της οικονομίας, τα σπασμένα της οποίας της οικονομίας τα πλήρωσαν οι επόμενες κυβερνήσεις, και του Καραμανλή και του Γιώργου Παπανδρέου. Θα σας διαβάσω με στοιχεία ένα κείμενο συναδέλφου, ο οποίος είναι και συντηρητικός κιόλας, δεν είναι ούτε αριστερός ούτε... Λοιπόν, ο Χρήστος Κόνστας, για την ικανοποίηση αυτού του οραματικού στόχου, την ένταξη στην ΟΝΕ, όπως αποκαλύφθηκε στη συνέχεια, αν και αργά, έγιναν πλήστες όσες λογιστικές αλχημίες, προκειμένου η χώρα να ικανοποιεί τους ευρωπαϊκούς όρους σε οικονομικό επίπεδο, όπως για παράδειγμα το έλλειμμα. Οι επωνομαζόμενες συμβάσεις ανταλλαγής χρέους που σύναψε τότε η κυβέρνηση του Κώστα Σιμίτη, ελάφρυναν παροδικά το χρέος και κατ' επέκταση βοήθησαν στη μείωση του ελλείμματος, αφού μετακυλίστηκαν χρονικά τα τοκοχρεωλήσια που όφιλε να καταβάλει η ελληνική πλευρά στους δανειστές. Έτσι, κατέστη δυνατό να μειωθεί το έλλειμμα, όπως απαιτούσε η Ευρωπαϊκή Ένωση, απαιτούσε για τις χώρες μέλη του ευρώ, και να μετακυλιστεί διωγγούμενο κατά μερικά δις ευρώ το δημόσιο χρέος στις επόμενες δεκαετίες. Με αυτά τα λογιστικά τερτύπια η χώρα κατάφερε να μπει στο ευρώ. Εδώ υπάρχει κάτι άλλο, το οποίο είναι μικρότερο, τα εξοπλιστικά, που σωστά ήταν ως επιλογή της κυβερνήσεως Σιμίτη και των προηγουμένων, να αγοράσουμε τότε. Ήταν κάπου 3 δις, δεν θυμάμαι. Αυτά επίσης μετακυλίστηκαν. Δεν μπορούσε να πληρώσει η χώρα εκείνη τη στιγμή, αλλά και αυτά
επιβάρυναν επόμενες κυβερνήσεις. Αυτό δεν ευθύνεται βέβαια η κυβέρνηση Μύτη, γιατί έτσι γίνεται, πρέπει να πληρώσεις. Όπως τώρα εμείς πήραμε Ραφάλ και δεν τα πληρώνεις τώρα. Πληρώνεις. Δεύτερον, τα μεγάλα έργα. Αττική Οδός, Βενιζέλος, γέφυρα Ρίου Αντιρίου. Τα έργα αυτά, αγαπητοί μου, έγιναν στο πλαίσιο της ανάληψης των Ολυμπιακών Αγώνων. Εάν δεν υπήρχαν αυτά στο φάκελο των Ολυμπιακών Αγώνων, δεν θα μας έδιναν ποτέ. Έγιναν, κύριε Τριάντη, όμως. Έγιναν όμως. Συγγνώμη, θα μ' ακούσετε. Θα μ' ακούσετε. Ωραία, λοιπόν. Αν ενοχλείστε, να σταματήσω. Να πάμε για καφέ. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εγώ έζησα 8 χρόνια εναντίον του Κώστα Σιμίτη με πολιτικά επιχειρήματα στην ελευθεροτυπία και δεν. Καλά έκανε και ξεράγει ο άνθρωπος. Λοιπόν, αυτά λοιπόν τα έργα καθυστέρησαν επί 3 χρόνια, γιατί ποιος άλλαξε ο Κώστας Σιμίτης μέχρι να αναλάβει η φιλόδοξη Γιάννα Αγγελοπούλου, τον κύριο Στρατήγη και έναν άλλο δεν θυμάμαι. Επί 3 χρόνια δεν υπήρχε απολύτως τίποτα. Ποια ήταν η συνέπεια? Τα έργα αυτά να γίνουν με βαρύτατο κόστος, πολύ μεγαλύτερο από πριν. Γιατί πίεζε ο χρόνος. Και δεν ήταν μόνο αυτό. Η Αττική Οδός, θα πεις, ευθύνεται ο Σιμίτης γι' αυτό. Όχι. Μια χαρά είναι, αλλά ευθύνεται η κατάσταση στην ανθρωπότητα και στην Αθήνα. Σήμερα είναι πυγμένη. Αν δεν υπήρχε η Αττική Οδός, τα αυτοκίνητα δεν ήταν σταματημένα. Όμως, μέσα στην Αθήνα, όσοι εξημώνουν, όλοι τα έχετε πάει, λοιπόν, που έγιναν στην Κηφισίας, τη βύθιζαν και στο κέντρο της Αθήνας, στο Χίλτον, είναι απαράδεκτο να υπάρχουν φανάρια. Θα μου πεις, φταίει ο Σιμίτης γι' αυτό. Η Λεωφόρος Αλεξάνδρας, που σύμφωνα με μέτρο, με σχέδιο που είχε εκπονήσει ο Κώστας Λαλιώτης ως υπουργός ΠΕΧΟΔΕ, να βυθιστεί η Αλεξάνδρας, και άλλα τέτοια μέσα στην Αθήνα δεν έγιναν ποτέ. Γιατί άργησαν τα έργα να γίνουν, λόγω της καθυστέρησης. Και αν πέτυχε η Ολυμπιάδα, σε επίπεδο εντυπώσεων που είναι σημαντικό για τη χώρα, ήταν γιατί υπήρξε αυτή η φιλόδοξη Γιάννα Αγγελοπούλου. Λοιπόν, πάμε στην Κύπρο και στα ελληνοτουρκικά. Τα είπαμε με μια διαφορά. Ήταν σοβαρό το αντίτιμο και δεν το έχουμε πληρώσει ακόμα, θα το πληρώσουμε. Γιατί στο κείμενο της απόφασης, ήταν Δεκέμβριος του 1999 το Ελσίνκι, η Συμφωνία του Ελσίνκι. Στο κείμενο της απόφασης, εντός εισαγωγικών, διαβάζω, εμπεριέχεται το εξής. Το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο τονίζει την αρχή της ειρηνικής επίλυσης των διαφορών σύμφωνα με το χάρτη των Ηνωμένων Εθνών και παροτρύνει τα υποψήφια κράτη να καταβάλουν κάθε προσπάθεια για την επίλυση κάθε εκκρεμούς συνοριακής διαφοράς και άλλων συναφών θεμάτων. To resolve any outstanding border disputes and other related issues. Συνοριακή διαφορά δεν είναι η ΑΟΣ. Συνοριακή διαφορά είναι αυτό που διεκδικεί δυνάμει σήμερα και μεθαύριο περισσότερο η Τουρκία από τη χώρα μας. Συνοριακή διαφορά είναι, το σύνορο είναι συγκεκριμένο. Δεν είναι μία διελκυνστίδα, μία αντίθεση για τα νερά, για τις ΑΟΣ. Ευτυχώς η επόμενη ελληνική κυβέρνηση είδε αυτό το τυρί και απέρριψε την δυνατότητα να συνεχιστεί ο διάλογος μεταξύ των δύο χωρών και για την εισδοχή της Τουρκίας, για να μην πάμε, θα πηγαίναμε αναγκαστικά στο δικαστήριο της Χάγης με συνοριακές διαφορές. Και το δικαστήριο της Χάγης δεν θα κοιτάξει αν έχει δίκιο τόσο η Ελλάδα ή η Τουρκία, δεν ξέρεις τι θα κάνει. Υπήρξε όμως και κάτι εξίσου επιβαρυντικό. Ήταν η Συμφωνία της Μαδρίτης. Ήταν μια δυσμενής εξέλιξη για τη χώρα μας, γιατί η Τουρκία για πρώτη φορά
είδε με τη σύμφωνη γνώμη της ελληνικής κυβέρνησης να αναγνωρίζονται, εντός εισαγωγικών τα βάζω, ζωτικά και νόμιμα συμφέροντα στο Αιγαίο. Ποια είναι τα ζωτικά και νόμιμα συμφέροντα της Τουρκίας στο Αιγαίο? Είναι αυτά που επικαλείται σήμερα με τη γαλάζια πατρίδα. Θα ήμουν, και δεν υπήρξα ποτέ, και ανόητος και ανήθικος αν καταλόγιζα στον Κώστα Σιμίτη αυτό που πολλοί ανόητοι τον λένε προδότη ή για αυτά ή για τα ίδια. Δεν υπάρχει στο λεξιλόγιο το δικό μου η λέξη προδοσία. Είναι μια συγκεκριμένη πολιτική αντίληψη που οδηγεί τους πολιτικούς να κάνουν τις συγκεκριμένες επιλογές. Πάμε στη διαφορά. Είπα, ας αφήσουμε στην άκρη τον Τσοχατζόπουλο, τον Μαντέλη και άλλους που ήταν και στον κύκλο του Σιμίτη. Δεν ήταν ο Τσοχατζόπουλος φυσικά, ο Τσουκάτος και οι υπόλοιποι. Αυτά δεν είναι τίποτε μπροστά σε κάτι υπέρτερο. Ποιο ήταν αυτό? Πριν από τις εκλογές του 1996, ελήφθη η απόφαση να συνταχθεί σχέδιο νόμου για την πάταξη της διαφοράς, τις μίζες από τις συμβάσεις. Ποιος έδωσε την εντολή? Ο Κώστας Σιμίτης. Γιατί έβλεπε ότι η διαφορά, χωρίς να φταίει και ο ίδιος, στις συμβάσεις, στα μεγάλα συμφέροντα κλπ. Λοιπόν, τότε αρμόδιος υπουργός μεταφορών και επικοινωνιών ήταν ο Χάρης Καστανίδης. Κατά σύμπτωση, ο Χάρης είναι ένα χρόνο μικρότερος από μένα, ήμασταν μαζί στην νομική Θεσσαλονίκη και είναι και φίλος. Χωρίς αυτό να λέει τίποτα παραπέρα. Ένας έντιμος άνθρωπος και ικανός. Του ζήτησε λοιπόν, του Καστανίδη, να ετοιμάσει έγκαιρα λόγω εκλογών που σκόπευε να κάνει το φθινόπωρο, όπως και τις έκανε, να ετοιμάσει το σχέδιο νόμου. Ο Καστανίδης παρέδωσε το νομοσχέδιο λίγο πριν από το καλοκαίρι και αυτό το σχέδιο νόμου, ένα εξαιρετικό σχέδιο νόμου, εναντίον της διαφθοράς, αξιοποιήθηκε προεκλογικά από το Πασόκ ως εξαγγελία για τη βούληση της κυβερνήσεως για την αντιμετώπιση της διαφθοράς. Όμως, όταν κέρδισε τις εκλογές ο Κώστας Σιμίτης, Σεπτέμβριο του 1996, το άφησε στην άκρη. Και όχι μόνο αυτό, στο Χάρη Καστανίδη φέρθηκε, εγώ λέω, απρεπώς, ήταν υπουργός, γιατί ανακοίνωσε μέσα στο Υπουργικό Συμβούλιο ότι το νομοσχέδιο αυτό δεν θα ισχύσει, θα το αφήσω στην άκρη, για λόγους που αυτός ξέρει, ενώ ο Καστανίδης έλειπε στις ΗΠΑ. Δεν το πήρε καν με τηλέφωνο να πει: κοίταξε να δεις, καλό είναι το νομοσχέδιο, θα το αφήσουμε για αργότερα, ή να βρει ό,τι νόμιζε ο ίδιος. Τα υπόλοιπα είναι γνωστά. Τι έχει συμβεί αργότερα, τι συνέβη αργότερα με τις συμβάσεις για τις Siemens κτλ. Ο ίδιος ο Χάρης Καστανίδης, μιλώντας το 2011 στη Βουλή ως Υπουργός Δικαιοσύνης του Γιώργου Παπανδρέου, είπε τα εξής, μεταξύ άλλων. Στις 8 Πέμπτου του 1997, ενώ απουσιάζω, ήταν στην Αμερική, συγκαλείται το Υπουργικό Συμβούλιο και αποφασίζει να απορρίψει αυτό που ήταν προεκλογική διακήρυξη της κυβέρνησης, με το επιχείρημα ότι το υπάρχον θεσμικό πλαίσιο δεν χρειάζεται να αλλάξει. Αυτό του είπε εκ των υστέρων ο Κώστας Σιμίτης. Στις 14 Πέμπτου του 1997, όταν γυρίζω από τη ΣΥΠΑ, αποστέλω επιστολή στον Πρωθυπουργό που του εξηγώ ότι έσφαλε το Υπουργικό Συμβούλιο και πήρα αυτή την απόφαση. Απάντηση δεν πήρα. Η επιστολή αυτή καταλήγει ως εξής, του Καστανίδη προς τον Πρωθυπουργό, και την οποία διάβασα μέσα στη Βουλή το 1997. Ό,τι ισχυρίζομαι για τη θεσμική θωράκιση της χώρας, σας παρακαλώ να μου επιτρέψετε να θεσπίσω πλαίσιο για τα θέματα αρμοδιότητας, μέτρα και κανόνες που εγγυώνται τη διαφάνεια. Απάντηση δεν πήρα. Και στις 30 του 1997 ανακοίνωσα την παρέτησή μου. Κύριε Τριάδη, όλα αυτά είναι λεπτομέρειες. Συγγνώμη, Αν συνεχίσετε, όχι. Αν συνεχίσετε. αν θέλετε, βεβαίως. Αυτά που λέτε οι Ήπειροι, με Αμερική, στην Αυστραλία, δεν ξέρω εγώ, στις Ινδίες, τι διαβάζετε τώρα? Πείτε την πολιτική άποψη. Ποιες Ινδίες? Οι Ινδίες, το πασχηματικά εγώ. Γύρισε να φράγει στην Αμερική, γύρισε από την Αμερική, δεν είπε εκεί, είπε κάτι άλλο.
Πείτε την πολιτική άποψη, θα τελειώνουμε. Μπορείτε να αφήσετε τον ομιλητή, παρακαλώ. Τον αφήνω, Μπορείτε τον να άφησε αφήσετε κανένας. τον ομιλητή. Τον εμπάδωσε κανένας τον ομιλητή. Τον εμπάδωσε η κυρία Φέρας. Μα δεν μπορεί να λέει τώρα, μιλάμε μια ώρα τώρα και να λέει τα... Και από τον ακούμε κυρία μου, τον ακούμε. Αλλά μοιάζει συντομεύει και να λέει το συνέχεια. Τον επιπλήθετε στις λεπτομέρειες. Γιατί εκνευρίζετε κύριε. Γιατί εκνευρίζετε κύριε Σωτήρη. Τι θα πει όποιος θα για πει. Και εγώ δεν τον διαβάζω. Είπα να συντομεύει να κάνουμε μια συζήτηση. Αυτό είπαμε. τελειώσει και μετά. Μιλάτε μια ώρα και μιλάτε δύο ώρες. Είναι αναφορά στο πρόσωπο του Σιμίτη αυτό. Όλο αυτό που αναφέρεται. Τι έκανε ο Καστορίδης και τι έκανε ένας άλλος δεν μας ενδιαφέρει. Συνεχίστε. Τι άποψη είχε ο καθένας, τι σχέση είχε ο καθένας. Ντροπή, ντροπή. Όχι κυρία μου, δεν είναι ντροπή. Ναι, καλά, εντάξει. Τα χαρακτηριστικά που αναφέρω δεν είναι δικά Είστε μου. κύριε δημοσιογράφος και γι' αυτό. Ναι. Αυτό φτάνει. Να γράφετε όλα αυτά που Όχι, δεν σας παρακαλώ κύριε. Εμένα με έχει πείσει ότι αυτό μπορεί να τα λέμε μετά. Δεν θέλω να πείσω Συγγνώμη. Εσείς τα Δεν μας ενδιαφέρουν αυτά που αναφέρετε. Βεβαίως δεν σας ενδιαφέρουν γιατί δεν έχει αντίλογο. Μας ενδιαφέρει να ακούσουμε τον κύριο Τριάντη. Δεν έχετε αντίλογο. Αν μου πείτε αυτό που λες, δημοσιογράφοι, είναι ψέμα, είναι λάθος. Θα μου το πείτε. Σας προκαλώ λοιπόν εσάς. Έστω ένα. Δεν είναι ότι δεν συμφωνώ με κάποια από αυτά που αναφέρετε, αλλά ο τρόπος που πάτε να διαχειριστείτε όλο αυτό το θέμα, να γράψετε, να αναφέρετε όλα αυτά στο πρόσωπο του Σιμίτη και αναφέρετε το κυριότερο. Είστε δημοσιογράφος 8 χρόνια στην Ελευθεροτυπία και είστε εναντίον του. Άρα τι θα ακούσουμε? Θα ακούσουμε κανένα θετικό εδώ πέρα? Πολύ ωραία λόγια. Να σας πω. Εσείς το είπατε, δεν το λέω. Βεβαίως εγώ το είπα. Ναι, εγώ το είπα. Σε μια φορά. Ούτε τότε υπήρχαν επιχειρήματα για αυτά που έγραφα, ούτε τώρα. Η πολιτική είναι μια συζήτηση. Σας παρακαλώ κυρία. Θα τελειώνει. Ωραία. Λοιπόν, συνεχίστε. για το χρηματιστήριο τα είπε και ο κ. Γιαννακόπουλος. Απλώς να θυμίσω την αφίσα που είχε βγει, που έλεγε επενδύστε. Σήμερα 1 εκατομμύριο επενδυτές ξέρουν ότι οι μετοχές τους έχουν αξία και η φούσκα έσκασε τον Σεπτέμβριο του 1999. Λοιπόν, λένε μερικοί ότι φταίει η κοινωνία γιατί ο καθένας από αυτούς έχει την προσωπική του ευθύνη. Αυτό είναι γεγονός. Αλλά όταν το ίδιο το κράτος, η ίδια κυβέρνηση, η αφίσα αυτή που ήταν το Πασόκ τότε και οι υπουργοί, οι δηλώσεις των υπουργών Παπαντονίου και Πάγκαλου, του αείμνηστου Πάγκαλου, ήταν προς αυτή την κατεύθυνση. Άρα όταν δημιουργείται ένα καθεστώς εύκολης προσώπου, ο καθένας θα τρέξει και θα εγκλωβιστεί. Αυτό συνέβη. Για το ασφαλιστικό, επίσης, αναφέρθηκε ο κ. Γιαννακόπουλος, πολλοί λένε ότι καλώς έγινε και αντέδρασε η κοινωνία. Η άλλη άποψη είναι ότι εάν είχε λυθεί τότε το ασφαλιστικό από το Γιαννίτσι και πριν από το ΣΠΡΑΟ, που ήταν η έκθεση του ΣΠΡΑΟ, που είχε οθητήσει ο Κώστας Σιμίτης, θα ήταν καλύτερα τα πράγματα. Έχω την αίσθηση ότι αν είχε επιμείνει τότε, θα είχε πέσει η κυβέρνηση. Είναι γεγονός. Γιατί τα 2/3 του Πασόκ, συνδικαλιστές και τα λοιπά και η αντιπολίτευση ήταν εναντίον. Όμως, κατά τη γνώμη μου, και μόνο γι' αυτό, ένας ηγέτης, ο πρωθυπουργός της χώρας, θα είχε μείνει στην ιστορία γιατί θα δικαιωνόταν εκ των υστέρων. Γι' αυτό το γεγονός. Λοιπόν, τελειώνω με τον περίφημο λαϊκισμό, τον οποίο πολέμησε ο Κώστας Σιμίτης. Το 2003 ανέβηκε στη Θεσσαλονίκη στην έκθεση. Λοιπόν, η οικονομία, σύμφωνα με όλα τα μίντια, πήγαινε πάρα πολύ καλά. Μια υποστήριξη από τα μίντια που δεν είχε ούτε ο Ανδρέας Παπανδρέου, ούτε ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, που ήταν ο διαπλεκόμενος. Δυστυχώς και με την αριστερά τότε. Και έτσι πήραν την εξουσία το Πασόκ. Τέλος πάντων, πήγε στην έκθεση Θεσσαλονίκης. Οι δημοσκοπήσεις τότε, αυτά που σας λέω μπορείτε να τα βρείτε. Δεν υπάρχει τίποτα που να είναι δική μου
δοξασία ή ερμηνεία. Πήγε λοιπόν, μίλησε όπως μιλάνε όλοι οι πρωθυπουργοί και έκανε εξαγγελίες που αποτυπώθηκαν σε όλες τις εφημερίδες, στη δική μας τότε τηλεφωνική, ένα τεράστιο. Πακέτο 10 δις, το περίφημο πακέτο Σιμίτη. Μπροστά του, στο πακέτο αυτό, το τσοβόλα δώσ' τα όλα, με το οποίο ακόμα και σήμερα η προπαγάνδα λέει ότι ήταν απόδειξη του λαϊκισμού. Ο Τσοβόλας τότε, ένας πολύ έτοιμος άνθρωπος, δεν έδωσε ούτε δραχμή παραπάνω από αυτά που είχε υποσχεθεί. Ήταν μια ρητορική εξαίρεση του Ανδρέου Παπανδρέου, αυτό στο Περιστέρι τότε. Ο Σιμίτης ενέγραψε 10 δις. Ήρθε λοιπόν από τη Θεσσαλονίκη, Ήμνη και τα λοιπά, γίνονται δημοσκοπήσεις και πήγε πιο κάτω από ό,τι ήταν. Και τι έκανε τότε, για να αποφύγει το πικρό ποτήρι της ήττας, παρέδωσε στον Γιώργο Παπανδρέου, που ήξερε πια, γιατί η κοινωνία απόκλασε, ότι θα ιτηθεί. Αν μου πείτε ότι είπα κάτι το οποίο είναι ψέμα, εδώ είμαι να με εγκαλέσετε. Όπως ψέμα δεν είναι και το ότι αυτός ο σοβαρός άνθρωπος δεν είναι ψέμα ότι στην προεκλογική περίοδο στην Πάτρα είχε τον Έβερτ αντίπαλο, βγήκε και έκανε αυτό που κανένας Έλληνας πρωθυπουργός δεν έχει κάνει. Σκοτώνονταν από τα μπαλκόνια. Πώς αποκάλεσε τον Έβερτ τότε ο Κώστας Σιμίτης? Χοντρό. Ναι. Αν το είχε κάνει αυτό ο Έβερτ, θα γινόταν, να μην πω τις λέξεις. Και επειδή φώναζε καρδίτσα, καρδίτσα, ο Μέτριος. Τι θέλω να πω. Η προπαγάνδα τότε, ασφαλώς και έχει δικαίωμα, κυρία. Και τέλος, αν μου βρείτε, και κλείνω με αυτό, αν μου βρείτε μία λέξη αυτοκριτικής από τον Κώστα Σιμίτη, δεν μου φέρετε. Ποτέ, κανένας. Ο Μητσοτάκης, ο γνωστός Κωνσταντίνος Μητσοτάκης βέβαια έκανε. Ο Τσίπρας βέβαια έκανε. Ο Ανδρέας Παπανδρέου βέβαια, με τον Μέα Κούλπα. Κι άλλοι. Ο μόνος που ποτέ δεν έκανε. Ποτέ αυτοκριτική για τίποτα. Σας ακούω και τον κύριο. Λοιπόν, κύριε Τριάδη, εδώ πέρα δημιουργήσει, έτσι, έχετε εξάψει λίγο. Δεν πειράζει. Δεν έχουμε αχωρήσει. Έχετε δημιουργήσει έτσι αφορμές για να γίνουν, δεν ξέρω, θα υπάρχουν και αντιλήσεις. Εγώ, τώρα από ό,τι είπατε να σας πω, αυτά τα οικονομικά δεν τα ξέρω καλά. Αν τα swap πήγαν μετά, αν δηλαδή ευθύνεστε. Βέβαια, αυτά τα οποία διαβάσατε, δηλώσεις των ξένων ηγετών, είναι όλες από το 2010 και μετά. Δηλαδή είναι την περίοδο της χρηματοπιστωτικής κρίσης, που όταν πια έχει σκάσει το πρόβλημα, βλέπουν στο παρελθόν ότι μια αιτία ήταν και αυτή. Αλλά δεν ήταν μόνο αυτή η αιτία, προφανώς της χρηματοπιστωτικής κρίσης. Μπορεί αλλά όταν μπήκαμε στην ΟΝΕ δεν είχαν εκφράσει τις ίδιες θέσεις. Ίσα ίσα νομίζω ότι ήταν ένας ευρωπαϊστής ο Σιμίτης που τον αποδέχονταν οι Ευρωπαίοι ηγέτες. Σε αυτό τώρα. Στα υπόλοιπα τώρα, στο θέμα της διαφθοράς, η διαφθορά υπήρχε. Δηλαδή και επί Ανδρέα υπήρχε διαφθορά, δεν δημιουργήσε ο Σιμίτης τη διαφθορά. Τώρα το ότι δεν κατάφερε ο Σιμίτης ενδεχομένως να την... Πάντως, εγώ προσπαθώ να καταλάβω ο ιστορικός του μέλλοντος πώς θα σταθεί απέναντι στην προσωπικότητα του ανθρώπου. Και νομίζω ότι θα τον δει και μέσα στο κλίμα της εποχής του και στις προσωπικότητες της εποχής του. Δηλαδή είχαμε έναν Έβερτ, είχαμε έναν Ανδρέα Απόντα, γιατί ήταν ασθενής πολύ καιρό και στην ουσία υπήρχε ένα περιβάλλον, εγώ θα το χαρακτηρίσω γελίο εκείνη την περίοδο. Είχαμε έναν Τσοχατζόπουλο, ο οποίος ιτήθηκε στο δεύτερο γύρο στις εκλογές αυτές για λίγους ψήφους, ας πούμε. Είχαμε μετά έναν Κώστα Καραμαλή και ένα Γιώργο Παπανδρέου. Δηλαδή αυτές είναι οι προσωπικότητες της εποχής. Δηλαδή μέσα σε όλους αυτούς θα πρέπει ο ιστορικός του μέλλοντος να βαθμολογήσει το Σιμίτη. Δεν ξέρω αν θα είναι τόσο απαξιωτικός όσο ήσασταν εσείς σήμερα, χωρίς να θέλω να πω ότι αυτά που λέτε ήταν ανακριβή ή όχι, απλώς να σου βάζω λίγο ότι εγώ το θέλει ο Αντώνης τώρα να... Επειδή ο χρόνος είναι πανδαμάτρο, όπως λένε αγαπητέ κύριε Τριάντη, τα έχει λύσει όλα αυτά. Τα έχει λύσει 25 χρόνια τώρα από το Σιμίτη.
Τα έχει λύσει λοιπόν και τον έχει κατατάξει στο Σιμίτη ως έναν σοβαρό άνθρωπο, έναν άνθρωπο μη διαπλεκόμενο, έναν άνθρωπο που έκανε τα πάντα για να εξορίσει τη χώρα. Το πέτυχε? Όχι όλα. Πέτυχε μερικά. Τώρα, από τη δική σας ομιλία τι άκουσα εγώ, τι κατάλαβα? Κάποιες δηλώσεις κάποιων ανθρώπων από την Αμερική, δεν ξέρω πού, από την Αυστραλία, Αυστραλία το παρατηρητής, όπου διαβάσατε τις δηλώσεις του Κολ, του Σαρκοζή, ξέρω εγώ, του Μπλερ, ξέρω εγώ, του Ρέντερ κτλ. Ότι έτσι είναι. Και αυτά τα υιοθετείτε και θα τα περάσετε σε εμάς. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δεν πρέπει να είναι έτσι. Εγώ έχω ακούσει ο Σιμίτη να λέει ότι ουδής με ρώτησε για το Ελσίνκι όταν παρέδωσε την εξουσία από τον κύριο Μολυβιάτη, που ζει ακόμη. Όταν το Ελσίνκι, υπάρχει η δική σας άποψη, υπάρχει και η άποψη ότι το Ελσίνκι εγκαταλείφθηκε και ήταν κακό για τη χώρα. Αυτό είναι μια άποψη. Η άλλη είναι δική σας. Αλλά όμως δεν λέει κανένας προδότης, το είπατε φιός βέβαια ότι δεν είναι προδότης, δεν το λέτε προδότη, το υπονοήσατε όμως. Το υπονοήσατε όμως. Και μάλιστα μου έκανε αργινή εντύπωση η παρέμβαση του διοργανωτή του Σωτήρη, όπου αμέσως να συμπληρώσει ότι το είπε χοντρό τον έτρωγε. Εγώ δεν το θυμάμαι να πω τα αλήθεια. Εγώ δεν το θυμάμαι. Εγώ θυμάμαι βάρια παλαμάκια και έλεγε καρδίτσα. Αυτό θυμάμαι εγώ. Γι' αυτό και έχασε. Λοιπόν, άρα λοιπόν η σειραφή δηλώσεων κάποιων ανθρώπων, δεν ξέρω κάποιον κτλ. Εμένα με αφήνει παγερό στα διάφορα. Γιατί ο χρόνος αυτά τα έχει λύσει. Είτε το θέλετε, είτε το θέλετε, ο Σιμίτης Χατετάκη, ο μοναδικός πολιτικός εν ζωή που τιμήθηκε από το κόμμα του, από σοβαρούς ανθρώπους όμως. Και ο νυν πρωθυπουργός του έκανε και επικίδιο. Όταν οι άλλοι δεν πήγανε, και ο επικίδιος αυτός δεν ήταν τυχαίος, δεν σημαίνει πως προσχώρησε στη λογική του Σιμίτη, σημαίνει ότι τον αποδέχτηκε σαν ένα σοβαρό άνθρωπο που επιχείρησε τη χώρα του να την πάει λίγο παρακάτω. Το πέτυχε, θα το δούμε. Όλα κρίνονται. Η ιστορία θα το κρίνει. Και τα καλά του και τα κακά του. Αυτή η ευρωπαϊκότητα και όχι να τον κάνουν εν δυνάμει προδότη. Ευχαριστώ. Κύριε Γιαννακόπουλε, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Παρακαλώ. Η λέξη προδότης στο δικό μου λεξιλόγιο δεν υπάρχει. Ναι, είπατε ότι εγώ δεν τον λέω προδότη. Όχι, δεν είπα αυτό. Ακούστε. Δεν είπα. Εγώ δεν τον λέω προδότη. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Να το αποσύρετε. Γιατί είναι άλλο πράγμα οι λανθασμένες επιλογές. Το αποσύρω, κύριε. Κι άλλο να πει στον άλλον. Ναι. Εγώ είπα δύο. Όχι. Για μένα χάθηκε. Δεν μπορείς να πεις κανέναν. Όταν δεν υπάρχουν στοιχεία. Ζούμε σε μια Ελλάδα που την έκανε ο Σιμίτης. Μπορώ να μιλήσω. Επίσης, είπα κύριε Γιαννακόπουλε, ότι εκτός από αυτό, ο Σιμίτης δεν έχει βάλει ευρώ στην τσέπη. Δεν έχει κλέψει ο ίδιος. Αλλά στο θέμα της διαφοράς, είπα συγκεκριμένα πράγματα. Φυσικά δεν έχει πάει αυτό. Δεν είναι τόσο φυσικό. Όταν ο άνθρωπος δώρισε όλο την βιβλιοθήκη του Ζωμάτιου και τον πιστό, δεν είναι τόσο φυσικό. Τι να πείτε τώρα. Λοιπόν, τώρα να κάθεστε τώρα γιατί. Ένας. Ναι. Να ξεκινήσω από τον κύριο Παναγιωτόπουλο. Εντάξει. Ο Σιμίτης. Αν μπορούμε στις τοποθετήσεις να είμαστε σύντομοι και να πάμε σε ερωτήσεις. Στο εξωτερικό το 1969. Το 1970 έγινε μέρος του ΠΑΚ στη Γερμανία. Το 1970. Οι σύντροφοι τότε όλοι τον ονόμαζαν Καλβινιστή. Που σημαίνει, Καλβινιστής ξέρουμε τι σημαίνει. Για άνθρωπος του καθήκοντος και του χρέους. Από τότε είχε άποψη και ήταν άποψη η οποία ήταν καμιά φορά απέναντι στον Ανδρέα. Απέναντι. Για να έχεις αυτό το κουράγιο να πας απέναντι στον Ανδρέα σημαίνει ότι έχεις άποψη, ισχυρή άποψη και χαρακτήρα, ο οποίος ας πούμε είναι ακέραιος. Και μάλιστα στο θέμα της ΕΟΚ τότε. Ορίστε. Στο θέμα της ΕΟΚ ήταν η διαφορά. Όχι, από τότε. Ακόμα και στο χαρακτήρα, όσον αφορά τον αγώνα ενάντια στη Χούντα. Ο αγώνας έλεγε δεν είναι απελευθερωτικός τότε, είναι ο αγώνας αντιχουντικός. Δηλαδή, να μην πάμε σε. Καταλαβαίνετε εννοώ. Δηλαδή, δεν έχουμε καταληφθεί από άλλη χώρα, να μην πάμε σε ένοπλο αγώνα για τον Παπανδρέο, λέει τότε τέτοια πράγματα. Τα οποία είδαμε τι ήταν, δεν ήταν λαθεμένα. Ο Σιμίτης είχε αντίθετη άποψη. Θέλουμε από αυτό. Δεν έκανε καμία μεταρρύθμιση. Οι ανεξάρτητες αρχές είναι δικό του έργο. Πριν τα 3/5 της Βουλής να αποφασίσουν.